Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα, όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα, κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι για όλες τις ειδοποιήσεις και ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Στο TikTok απλά κάνουμε και κάποια βίντεο επιπλέον. Το Taromania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα που πρέπει και στις δύο περιπτώσεις να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται, είπαμε, καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Λοιπόν, πάμε να δούμε για σήμερα ποια ιστορία βγαίνει. Για να δούμε ποια ιστορία βγαίνει για σήμερα. Τι είναι αυτό που θέλω να μας πούνε οι κάρτες. Όπα, δύο κάρτες, βασιλιάς ξυφών, το άρμα. Κάποιος λοιπόν που έχει κόψει στο παρελθόν με πάρα πολύ σκληρό τρόπο την επικοινωνία μαζί σου. Ένας άνθρωπος που εστίασε πάρα πολύ στην καριέρα του ή στην καριέρα της, γιατί τα ανοίγματα είναι γενικά. Θέλει να κάνει μία κίνηση, βασικά έχει κάποιους στόχους στη ζωή του, ζωή της. Αυτό είναι η ιστορία και το θέμα είναι ότι αυτοί οι στόχοι να δούμε τι περιλαμβάνουν. Αν σε συμπεριλαμβάνουν μέσα, για να δούμε. Στόχοι λοιπόν που έχει το άτομο που σας ενδιαφέρει. Για το παρελθόν ο κόσμος, στο τώρα οι ευχές και στο μέλλον οι 6 ράβδοι. Λοιπόν, κοίταξε να δεις, στο παρελθόν σηκώνατε κάποια βάρη όταν ήσασταν μαζί που μπορεί να είχαν φορτωθεί από άλλες ενέργειες, να μην ήταν δικά σας βάρη, όπως και να έχει όμως κάποια στιγμή το παλεύατε πάρα πολύ δυνατά, είσαστε ένα πάρα πολύ ισχυρό ζευγάρι εδώ, αλλά μάλλον κάτι δεν αντέξατε. Βέβαια βλέπω περισσότερο από την πλευρά του άντρα να βγάζει ένα μεγάλο ζόρι στα βάρη που είχατε. Υπήρχε αγάπη, εννοείται ότι υπήρχε αγάπη σίγουρα. Στο τώρα εύχεστε προφανώς να είστε μαζί, είναι ευχές και δείχνει ότι και το άλλο άτομο νιώθει το ίδιο, παρόλο ότι δεν έχει δείξει ακόμα τις προθέσεις. Δείχνει λοιπόν ότι μπορεί να βλέπεις εσύ σε κάποια social π.χ. ότι διασκεδάζει, ότι χαίρεται, αλλά οι προθέσεις, οι πραγματικές αυτού του ανθρώπου δεν τις ξέρεις. Επίσης, 6 ράβδοι μας δείχνουν μια ενέργεια ενός δύο ατόμων εδώ, που δείχνει που χαίρονται και απολαμβάνουν τη ζωή μαζί, αυτό είναι για το μέλλον βέβαια, και δείχνει ότι αυτό το άτομο ένιωθε σαν εγκλωβισμένο, σαν ένα κλουβί, ότι βρίσκεται σε ένα κλουβί στο παρελθόν, ή μπορεί και εσείς να νιώθατε έτσι ότι κάπως χειραγωγείστε, κάπως σας είχαν σε ένα χρυσό κλουβί και δεν βλέπατε έξω από αυτό. Γενικά όμως δείχνει ότι και οι δύο είχατε έναν εγωισμό, και οι δύο. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Στόχοι λοιπόν, μάλιστα, πολύ ωραία. Να βάλουμε εδώ το λουλουδάκι μας. Ωραία, πάμε λοιπόν στο παρελθόν, 15 άκτινα. Αυτό το άτομο μπορεί να το γνωρίσατε στον εργασιακό του χώρο. Να ήταν το αφεντικό σας για κάποιους. Το γνωρίσατε λοιπόν στον επαγγελματικό σας χώρο. Δείχνει ότι εκεί αναπτύχθηκε ένας έρωτας που μπορεί να ήταν για κάποιους κρυφός, για να μην σας πάρουν χαμπάρι, ξέρεις τώρα πώς γίνεται σε όλα αυτά, να υπήρχε μια επικινδυνότητα για να μην σας καταλάβουν. Δείχνει ότι μπορεί να ήταν παράνομη σχέση επίσης, τρίτα πρόσωπα να είστε εσείς στη ζωή αυτού του ανθρώπου. Και με τα 10 ξύφη φυσικά υπήρξε μία προδοσία από αυτό το άτομο, όμως παρόλο ότι δείχνει ότι σας πρόδωσε, παρόλα αυτά κρατάει ακόμα την αγάπη σας και είναι σαν να θέλει κατά κάποιο τρόπο να σας ζητήσει ένα συγγνώμη, να το πω και αυτό. Καταλαβαίνει λοιπόν ότι έκανε πολύ μεγάλο κακό σε εσάς, αυτό είναι το σημαντικό, γιατί τα 10 ξύφη μας δείχνουν ότι η προδοσία ήταν ασύλληπτη και προφανώς εδώ δείχνει ότι τώρα ότι εσείς είχατε πέσει πολύ ενεργειακά και αυτό το άτομο θέλει να αναζωογονήσει τη σχέση σας. Εσείς απ' την άλλη, εκεί που είχατε πέσει στα πατώματα, πέρασε αρκετό χρονικό διάστημα μέχρι λίγο να ξαναβρείτε τον εαυτό σας και τώρα να βλέπετε τα πράγματα από μία άλλη σκοπιά.
η βασίλισσα των πεντάκτηνων εστιάζει πολύ επάνω της, δηλαδή αρχίζει, ντύνεται, έχει άλλη συμπεριφορά, αγαπάει πιο πολύ τον εαυτό της τώρα. Είστε σε μια φάση λοιπόν που λέτε ότι εγώ εντάξει Πινελόπη, αλλά θα προσέξω τον εαυτό μου, θα κάνω πράγματα στον εαυτό μου, κάποια δώρα στον εαυτό μου, όπως είναι το ντύσιμο, οι αλλαγές στην εμφάνισή μου και όλα αυτά. Με τα 5 κύπελα δείχνει ότι εδώ μοιραστήκατε το άτομο που σας ενδιαφέρει με ένα άλλο πρόσωπο. Είπαμε ότι μπορεί να ήσασταν και εσείς τρίτα πρόσωπα, οπότε εδώ μπορεί να σας πήρανε χαμπάρι και να μαλώσετε και να έγινε ο κακός χαμός. Γιατί εδώ δείχνει στην κυριολεξία ότι κάποιος σας τσάκωσε που λέμε και έριξε το βάρος επάνω σας. Βέβαια ο άλλος κατά κάποιον τρόπο προσπαθούσε να προστατεύσει, αλλά δεν τα κατάφερε στο τέλος την κατάσταση. Ναι, πραγματικά, και με τους 9 ράβδους δείχνει ότι ναι, είναι πραγματικά παιδιά κατάσταση 3 ατόμων. Δεν ξέρω εσείς από ποια πλευρά είστε τώρα, από το τρίτο πρόσωπο, από την άλλη πλευρά που μπήκαν τρίτα πρόσωπα. Και στις δύο περιπτώσεις πάντως είστε στο άνοιγμα. Ή είστε τρίτο πρόσωπο ή στη ζωή σας μπήκαν τρίτα πρόσωπα. Και στους δύο αναφέρεται το άνοιγμα, δέστε το από ποια πλευρά είστε. Έτσι λοιπόν για τα τρίτα πρόσωπα, για τους περισσότερους μπορεί να το είδε ένα παιδί αυτό και να το μετέφερε. Μια παιδική φιγούρα βλέπουμε εδώ που θύμωσε και πάρα πολύ. Γιατί μπορεί να ήταν και γνωστό πρόσωπο αυτό σε εσάς στην οικογένεια τέλος πάντων, ή εσείς να ήσασταν γνωστό πρόσωπο και να μπήκατε, είπαμε εσείς τρίτο πρόσωπο. Για να μην τα λέω διπλά λοιπόν, βάλτε την υπόθεση, είπαμε, όπως την γνωρίζετε εσείς. Στο τώρα ακριβώς που μιλάμε, με την ενέργεια του Σκορπιού, εσείς πενθείτε για αυτό τον χωρισμό. Στην κυριολεξία είναι σαν να σας σκότωσαν μία σας πλευρά. Θρηνείτε λοιπόν για αυτή την κατάσταση, αλλά είναι και μία ενέργεια Σκορπιού αυτή, δηλαδή ότι θα δούμε παρακάτω αν θα ξανανοίξει ένας καινούριος κύκλος. Όταν είναι καρμικές οι σχέσεις, δυστυχώς, είναι λίγο περίπλοκα τα πράγματα και εσείς δεν μπορείτε να ξεφύγετε και εσείς σκέφτεστε αυτό το άτομο συνέχεια, αλλά όμως και το άλλο άτομο σας σκέφτεται. Με τα 9 ξύφη, ίσως αν είσαστε εσείς στο τρίτο πρόσωπο που μπήκατε στη σχέση, να νιώθετε κάποιες τύψεις γι' αυτό. Από τα 10 ξύφη πάτε στα 9, αλλά η συμπεριφορά αυτού του ανθρώπου επάνω σας δεν σας άφηνε αδιάφοροι. Δηλαδή νιώθετε πάρα πολύ ωραία, έκανε πολλά πράγματα για σας αυτό το άτομο και κάτι όμως που δεν προσέξατε είναι ότι δεν ήταν ξεκάθαρη η ζωή. Εντάξει. Αν τώρα μπήκαν στη δική σας σχέση τρίτα πρόσωπα, δείχνει ότι το άτομο που σας ενδιαφέρει φέρθηκε λίγο επιπόλαια και αντί να προσφέρει σε εσάς αυτά που έπρεπε να προσφέρει, γιατί εσείς ήσασταν το στήριγμα, τα έκανε σε ένα άλλο άτομο που εδώ κάπως εσείς δείχνει να τα ανακαλύπτετε και να σας πειράζει πάρα πολύ όλο αυτό, γιατί δώσατε, λέει, πάρα πολλά. Στο τώρα είμαστε ακόμα που περιμένετε με τον τροχό να γυρίσουν τα πράγματα με κάποιον τρόπο, να έρθουν τα πράγματα τα πάνω κάτω στη ζωή σας. Δηλαδή, ναι, πιστεύετε, και εδώ δείχνει πραγματικά ότι υπάρχει ακόμα αγάπη μεταξύ σας. Αυτό το άτομο θέλει να είναι με εσάς. Εσείς έχετε... και σε αρκετά παλιότερα βίντεο έχω πει ότι είχατε πέσει πολύ με τα μούτρα πάνω σε αυτό το άτομο, οπότε αδειάσατε εσείς από ενέργεια. Όλα δείχνουν λοιπόν με τον τροχό ότι θα γυρίσουν τα πράγματα. Για να δούμε πώς. Ωραία, πήρατε μαθήματα λοιπόν και η μεν και η δεν, όποιοι και να είστε σε αυτό το άνοιγμα, από όποια πλευρά και να είστε, γιατί είπαμε ότι γκρεμίστηκαν όλα τα όνειρά σας ξαφνικά και με μία δόση προδοσίας, αλλά όλο αυτό είπαμε, πάντα το λέω ότι έγινε για τα μαθήματά σας και περισσότερο για το αν θα καταφέρνατε μαζί να είστε, θα έπρεπε να αλλάξουν πράγματα, να αλλάξουν καταστάσεις, να μπουν σε μία σειρά. Ξέρω ότι πονάει αυτό, αλλά πρέπει και αυτός που μας ενδιαφέρει να πάρει κάποιες αποφάσεις, να στρώσει τη ζωή της. Και μπορεί να ζείτε με ψεύτικο τρόπο όλοι σας, όλοι είστε δυστυχισμένοι, ήσασταν εδώ, όσοι και να είστε. Και επίσης σίγουρα υπήρχε ένας γάμος εδώ πέρα, σίγουρα από κάποια πλευρά από όλους σας, από τους 3 να πω, 4 να πω, είναι πολλά άτομα εδώ πέρα μαζεμένα.
Ένας γάμος λοιπόν εδώ που έπρεπε να πληρωθεί και ένα κάρμα για κάποιους, εντάξει. Εσείς βέβαια έχετε να αποθέσετε τις ελπίδες σας στο πνευματικό σας, να πω, όπως εσείς το παλεύετε τέλος πάντων. Α, δείχνει, ο πνευματικός εδώ κρατάει ένα κρίνο που δείχνει μια αγνότητα. Τώρα σου κάνει και εντύπωση αυτό που λέω, αλλά είπαμε στα καρμικά δεν μπορείς να σταματήσεις. Κάτι γίνεται και ενώνει, ειδικά εδώ είναι πολύ παράνομα όλα, πολύ παράνομα ζευγάρια εδώ πέρα, τέλος πάντων, κάπως τους ενώνει η ζωή λόγω της καρμικότητας. Πάμε να δούμε στο μέλλον, 8 ράβδι. Εσείς λοιπόν νιώθατε, αν είσαστε τρίτο πρόσωπο, ότι σας θέλει καθαρά για ερωτικά. Αυτό το άτομο όμως ένιωθε ότι δεν μπορούσε να ξεφύγει από κάποια δεσμά. Δεν μιλούσε ξεκάθαρα για εσάς, εσείς έλεγε κάποια πράγματα τα οποία ίσως υποστήριζε ότι θα τα κάνει. Εσείς βλέπατε ότι κάθε φορά, εκτός ότι δεν έκανε αυτά που έλεγε, έκρυβε και κάποια πράγματα, το διαισθανόσασταν ότι έκρυβε κάτι, το οποίο μπορεί να προσπαθούσατε να το εξηγήσετε, αλλά εντάξει, ξέρεις, όταν κάποιος κρύβει κάτι, εσύ πού να ξέρεις τώρα τι γίνεται. Πάντως σου δείχνει ότι νιώθατε ότι κάτι περίεργο συνέβαινε. Τώρα, επειδή μιλάμε όμως για το μέλλον, να σου και ο ήλιος, σου δείχνει ότι τα πράγματα τείνουν να ξεκαθαρίζουν και ό,τι κρυφό υπήρχε φανερώνεται και ό,τι είναι γερό, δηλαδή υπήρχε αγάπη, θα ξεκαθαρίσουν τα πάντα για να είναι ένα ζευγάρι μαζί. Από όποια πλευρά και να είστε, ξαναλέω. Ένα ζευγάρι εδώ θέλει ο ήλιος με τον τροχό και τον ήλιο και τα δύο είναι στρόγγυλα κύκλοι, να τα φέρει τα πάνω κάτω λοιπόν, να φανερωθούν όλα. Πραγματικά με τα τρία κύπελα λέμε ότι αυτός ο άνθρωπος μοίρασε την καρδιά του, το άτομο που σε ενδιαφέρει, μοίρασε την καρδιά του λοιπόν, ίσως και παραπάνω από ένα άτομο, έκανε δηλαδή πράγματα τα οποία δεν ήταν όρημα, συναισθηματικά ήταν λίγο, ξέρεις, ανασφαλής να πω. Το ανώριμο σίγουρα ήταν το μόνο σίγουρο, σαν να μην ήξερε τι ήθελε κατά κάποιον τρόπο. Στον πύργο λοιπόν και στα μαθήματα βγαίνει σαν βασιλιάς νερού που μας λέει πραγματικά ότι ήταν άπιστο αυτό το άτομο στο παρελθόν μόνο και μόνο για ψυχολογικούς λόγους. Και τώρα λέει ότι εγώ μία κούπα θέλω, ορίμασε λοιπόν, θέλω μία κούπα, αυτή είναι η δική σου και θέλω να τρέξω γρήγορα κοντά σου, 7 πεντάκτηνα. Θέλω να έρθω λοιπόν να γίνει μια επιστροφή εδώ, αυτό σημαίνει εδώ μας έβγαλε τον τροχό. Θα γυρίσουν τα πράγματα σε όποια κατάσταση και να είναι, επαναλαμβάνω, και θα έρθει τρέχοντας, μα τρέχοντας όμως κοντά σου, ελπίζοντας να μην έχεις κουραστεί και ελπίζοντας να είσαι εκεί πάντα και να περιμένεις. Στη διαδρομή αυτή λοιπόν της επιστροφής συναντάει εμπόδια, σιγά να μην δεν συναντούσε. Εμπόδια όμως μια γυναίκα μεγάλης ηλικίας βγαίνει εδώ, μια γυναίκα που κάθε φορά που αυτό το άτομο προσπαθούσε να πάρει μια απόφαση, το σταματούσε. Δηλαδή, δεν ξέρω τώρα με ποιον τρόπο. Λοιπόν, άρα πάμε να δούμε με τον τροχό και όλα αυτά, τις ωραίες κάρτες βγήκανε κατά τα άλλα, δηλαδή βγήκε μια ιστορία η οποία έχει λίγο, τη γνωρίζω από πολλές πλευρές αυτή την ιστορία που έχει βγει, οπότε έχει μερικά ερωτηματικά ακόμη για μένα. Για πάμε να δούμε λοιπόν την εξέλιξη. Είπαμε με τον τροχό ότι θέλει το σύμπαν να γυρίσει τα πράγματα, παίρνοντας μαθήματα φυσικά, πληρώνοντας πολύ άσχημα ένα κάρμα από τη δική σας την πλευρά. Ένα διαζύγιο λοιπόν έχουμε εδώ. Εάν εσείς είστε παντρεμένοι, εσείς που ρωτάτε και ίσως μέχρι τώρα δεν αποφασίζατε να πάρετε διαζύγιο και να είστε με ένα άλλο πρόσωπο, εδώ δείχνει ότι είστε πιο κοντά από ποτέ για να το κάνετε. Δεν το επικροτώ, εγώ απλά λέω ότι βλέπω. Δεν μου αρέσει να χωρίζουν τα ζευγάρια σε όποια φάση και να είναι. Όμως εδώ δείχνει ότι θα πρέπει να αλλάξετε τα πράγματα. Έφτασε ο κόμπος στο χτένι που λένε. Στα 9 ξύφη κάποιος εδώ νιώθει τύψεις, για να δούμε. Νιώθει τύψεις, βλέπεις η κάρτα του Σκορπιού στη σειρά, νιώθει τύψεις που άφησε να κλείσει ένας κύκλος. Θα μου πεις δεν γινόταν και διαφορετικά, αυτό να το ξέρεις.
Νιώθει τύψεις λοιπόν γι' αυτό, κάπου συγχύζονται οι σκέψεις, λίγο πρέπει να τις ξεκαθαρίσει, πρέπει να βάλει τα πράγματα σε μία σειρά λοιπόν αυτό το άτομο. Επίσης δείχνει ότι πήρε και αυτό το άτομο μαθήματα με τον πύργο, για να δούμε σε τι πάνω πήρε τα μαθήματα, σε ό,τι αφορά εσάς. Άρα εδώ που μπορεί να ξεκίνησε η σχέση λίγο επιπόλαια, σας άφησε να έχετε συναίσθημα, δεν το στήριξε αυτό και γι' αυτό νιώθει τύψεις. Καταλαβες. Δεν το υποστήριξε, άρα πήρε εδώ ένα μάθημα, όπως και εσείς, για το πώς έπρεπε να διαχειριστείτε μια κατάσταση. Τώρα πια έχετε οριμάσει και εσείς μέσα από όλη αυτή την ιστορία και βγαίνει ότι τώρα πια ξέρετε και ο ένας και ο άλλος τι θέλετε. 10 ξύφη είναι μια κάρτα η οποία λέει ότι δεν μπορεί κανένας να σε προδώσει άλλο. Βγαίνει γάμος επάνω εδώ, άρα από εκεί που είχες την απόλυτη προδοσία από αυτό το άτομο, τώρα πάει τελείως ανάποδα, 180 μοίρες λοιπόν γυρίζει η ιστορία και έρχεται ένας γάμος για εσάς. Βασίλισσα Πεντάκτηνων, περιμένατε ίσως και χρόνια θα πω εγώ, τι χρόνο εδώ, για να δούμε. Περιμένατε λοιπόν για να έρθει αυτό το περιβόητο μήνυμα που θέλει να στείλει το άτομο που μας ενδιαφέρει. Εδώ είπαμε ότι κάποιοι σας ανακάλυψαν ή ανακαλύψατε εσείς εδώ κάποιον, τρίτο πρόσωπο, και είχε γίνει μια πάρα πολύ μεγάλη φασαρία από ό,τι βλέπω. Και μπορεί να έγινε αυτό μέσα στο ίδιο σας το σπίτι. Αυτό είναι τραγικό. Είναι τραγικό. Δηλαδή να είδατε κάτι ή και το ίδιο το πρόσωπο, γιατί εδώ δείχνει στην κυριολεξία το ίδιο πρόσωπο να ήταν μέσα στο σπίτι, το τρίτο πρόσωπο. Με τον ήλιο λοιπόν λέμε ότι τείνουν τα πράγματα στη σχέση σας να ξεκαθαρίζουν και αν δεν ξεκαθαρίσουν θα τα ξεκαθαρίσει το σύμπαν για να μπορέσετε να ανοίξετε έναν άλλο κύκλο ο οποίος θα περιλαμβάνει οικογένεια. Επίσης περιλαμβάνει μαζί να έχετε ίδια οικονομικά, επαγγελματικά, περιουσία να αποκτήσετε που θα μεγαλώνει. Δηλαδή όντως πληρώνοντας με τόσο σκληρό τρόπο κάτι, έρχεται το σύμπαν να σας ανταμείψει για αυτή την πληρωμή και να σας δώσει πολύ υπέροχα πράγματα. Ένα δέσιμο οικογένειας, εδώ δείχνει ότι για κάποιους είχατε, με ό,τι και αν έγινε, είχατε φτάσει σε σημείο κάποιοι ίσως να μαλώνετε και με την οικογένειά σας γι' αυτό. Στα τρία κύπελα βγαίνει ότι αυτό το άτομο έκανε όλο λάθος επιλογές, αλλά όπως βλέπεις εδώ δείχνει μετανιωμένο. Μέσα από αυτές τις λάθος επιλογές επίσης δείχνει ότι μπορεί να έχει χάσει ακόμη και χρήματα, οποιαδήποτε ήταν αυτή η λάθος επιλογή. Με το βασιλιά νερού μας λέει ότι δεν φέρθηκε καθόλου σωστά και τώρα θέλει να γυρίσει την τύχη προς τα εσάς. Είναι ένας βασιλιάς που είναι επιρρεπής και στο τζόγο επίσης ή σε οτιδήποτε έχει να κάνει με θυσμό. Όμως τώρα πια αυτό λόγω των μαθημάτων το γυρίζει ως με τύχη προς τα εσάς. Στα 10 πεντάκτηνα δείχνει ότι σας συνέδεαν και κάτι πια χρήματα ή δουλεύατε μαζί με αυτό το άτομο, βγαίνει αυτός που μας ενδιαφέρει. Στους 9 ράβδους βγαίνει εδώ ότι κάποιος σας είδε και έτσι φανερώθηκαν όλα και εσείς αν και προσπαθούσατε να προστατεύσετε αυτή την σχέση κρυφή δεν γινότανε, ή αν είστε εσείς που μπήκε τρίτο πρόσωπο σε εσάς, εδώ λέει ότι αυτό που σας μετέφερε κάποιο άτομο προσπαθούσατε να μην το πιστέψετε, αλλά για να προστατεύσετε το γάμο της σχέσης σας, αλλά ήταν η αιτία για να ξεκαθαρίσουν όλα και έτσι έπρεπε να γίνει στην ουσία, γιατί όλα ήταν κρυφά και το κρυφό φέρνει μια πάρα πολύ κακή ενέργεια μέσα στο χώρο. Άρα μπορεί με να πληγωθήκαμε εδώ, αλλά στην ουσία είπαμε έγινε για το ξεκαθάρισμα. Με την κάρτα του Σκορπιού δείχνει, είπαμε ότι θα ανοίξει ένας καινούριος δρόμος για την σχέση σας που την θέλει ειδικά το άλλο άτομο πάρα πολύ. Πάνω στο πνευματικό με ενδιαφέρει να δω τι θα βγει. Με ενδιαφέρει που βγαίνει το άλλο άτομο και φανερώνεται για το άλλο άτομο ότι θέλει μόνο χρήματα από τον δικό σου. Ειδικά σου ξαναλέω αν ήταν αφεντικό της,
Μόνο χρήματα θέλει και τίποτε άλλο και ήταν και η αιτία που εσείς φτάσατε και στα όρια του διαζυγίου. Αυτή λοιπόν φανερώνονται τα θέλω της και έρχεται και εκεί ένα ξεκαθάρισμα. Η 8 ράβδη λέει ότι εσείς ξαφνικά μέσα από πολύ μεγάλο άγχος στο παρελθόν άλλαξαν τα πράγματα στη ζωή σας, αλλά και έτσι ξαφνικά θα ξαναλλάξουν μέσω επικοινωνιών. Για να δούμε εδώ πέρα. Πάλι βγάζει ότι δουλεύετε πάρα πολύ για τους δυο σας, για τη σχέση αυτή, αλλά βγάζει πολύ έντονα τον εργασιακό χώρο. Μπορεί δηλαδή να χωρίσατε και να δουλεύετε ακόμη μαζί εσείς οι δύο, να έχετε δική σας επιχείρηση οικογενειακή και να μοιράζετε όλο αυτό. Και αναγκαστικά να το βλέπετε αυτό το άτομο μέσα στον εργασιακό χώρο, αλλά είναι και η αιτία που θα σας συνδέσει. Με τα 7 πεντάκτηνα δείχνει ότι έχετε κάνει μια πολύ σοβαρή δουλειά, έχετε βάλει τις βάσεις για να ξεκαθαρίσουν τα πράγματα και εδώ δείχνει ότι το τρίτο πρόσωπο που μπήκε καθαρά για οικονομικούς λόγους πήρε κάτι ψίχουλα, η αλήθεια είναι, πήρε κάτι αλλά σε ψίχουλα. Και τώρα επειδή βλέπει αυτό το άτομο ότι είναι ψίχουλα αυτά που πήρε, προφανώς θα την κάνει, για να δούμε, πάνω της τη βγαίνει. Πραγματικά φυλάκισε το άτομο που σε ενδιαφέρει με περίεργους τρόπους και το παρακολουθούσε κιόλας. Πάνω σε σένα βγαίνει ότι τα έμαθες όλα αυτά, τα μαντάτα, ό,τι ρόλο έπαιξε το τρίτο πρόσωπο στη ζωή σου και φυσικά ταράχτηκες και στο διαζύγιο πάνω βγαίνει, μας πάει στο μέλλον για να δούμε εκεί. Εκεί μας λέει ότι το άτομο που σε ενδιαφέρει σε έχει πάρα πολύ ψηλά για να φτάσει στο τελικό αυτό αποτέλεσμα. Πάλι έχουμε ενέργεια Σκορπιού εδώ, για να δούμε τι βγαίνει εδώ πάνω. Βγαίνει πραγματικά ότι στο καινούριο κύκλο που θα ξεκινήσετε μεταξύ σας δείχνει ότι πρέπει να θεραπεύσετε πολλά κακοσκήμενα του παρελθόντος, εκτός αν είναι το επάγγελμά σας, θεραπευτής, γιατρός, νοσοκόμα και όλα αυτά. Για να δούμε λίγο πάνω στο μήνυμα τι θέλει να σου πει αυτό το άτομο. Θέλει να σου πει ότι είναι πάρα πολύ στεναχωρεμένος για το σπίτι σας και σε βραδινή ώρα του σε σκέφτεται. Απογοητευμένος ή απογοητευμένη με αυτά που έχει κάνει, για να δούμε τι πέφτει εδώ. Ναι, που έβαλε άλλο άτομο στη ζωή της ή στη ζωή του. Νιώθει ότι επίσης αν είσαι κορίτσι εσύ που ακούς τώρα πια φοβάται αυτό το άτομο, μήπως είναι πάρα πολύ αργά για να ξαναγυρίσει πίσω, μήπως εσύ έβαλες ένα άλλο άτομο στη ζωή σου. Εδώ μας μιλάει, είπαμε, για την οικογένεια που θα ξαναχτιστεί. Έπρεπε να περάσει λοιπόν μια τεράστια δοκιμασία για να ανέβετε άλλο ενεργειακό επίπεδο. Πάνω στην τύχη βγαίνει ότι έχασε πάρα πολλά πράγματα αυτός ή αυτή στο παρελθόν, οπότε χωρίς εσάς νιώθει απόλυτη μοναξιά, σχεδόν ορφάνια. Πάνω στο άτομο που σας ενδιαφέρει μας λέει ότι ίσως κάποιοι και μακάρι θα πάτε σε έναν ειδικό να σας βοηθήσει για την σχέση. Μέσα στο σπίτι σας, όπως είπαμε, είχε φανερωθεί ένα καρμικό λάθος που μπήκε ανάμεσά σας και τώρα πια θα σας φανερωθεί, αν δεν σας έχει φανερωθεί ακόμη, ποιο ακριβώς πρόσωπο είναι αυτό. Ένα ξεκαθάρισμα που κάνει το άτομο που σε ενδιαφέρει, το φέρνει όλο και πιο κοντά σε εσένα, γιατί θέλει από εκεί που είναι, όπου και να είναι, να φύγει, να εξαφανιστεί. Οι σκέψεις αυτού του ανθρώπου που τον είχαν φυλακίσει τα άτομα που μπήκαν στη ζωή μας, όμως ευτυχώς στη διαδρομή βρέθηκε ο πατέρας του να πω, ο αδερφός του να πω, ένα άλλο πρόσωπο να πω, που τον βοηθά στο να ξεκαθαρίσει τη ζωή του. Και έτσι λοιπόν παίρνει την απόφαση, δείχνει και ότι έχει και μια στήριξη από κάποιους για αυτό. Παίρνει λοιπόν την απόφαση να σηκωθεί, να φύγει ή κάποιος να φύγει μέσα από ένα σπίτι. Σε έχει τόσο ψηλά και είναι τόσο μετανιωμένο αυτό το άτομο για τις βλακίες που έχει κάνει, που έχει γεράσει προτού την ώρα του, βεβαίως. Δηλαδή έχει γίνει σχεδόν ιδιότροπος αυτός ο άνθρωπος, γκρινιάζει πάρα πολύ εύκολα εκεί που βρίσκεται.
και η θεραπεία που έχετε να κάνετε μεταξύ σας θέλει λίγο δουλίτσα. Με την κάρτα για την σχέση σας, την αγάπη σας δείχνει ότι είναι να πάρετε ένα δώρο πάνω σε αυτό, ένα δώρο τεράστιο, με το χέρι του Θεού, που είπαμε ότι κάποιος σαν να σας κρίνει, σαν να σας βάζει απέναντι ως ζευγάρι και να λέει αυτό που σου λέω πάντα, τα πήρατε τα μαθήματα, γιατί βγήκε και ο πύργος και εγώ θα σου απαντήσω ότι κανονικά θα έπρεπε να τα έχετε πάρει όλοι. Εδώ είπαμε χρειάζεται δουλειά για αυτή τη σχέση, αλλά η σχέση σας είναι καρμική, οπότε ήρθε η ώρα να ξεπαγώσει από τον πάγο που την είχατε. Κάνατε λοιπόν τις αλλαγές για τον κλέφτη, τα τρίτα πρόσωπα. Εδώ δείχνει μια συμπαράσταση όπως ήταν ο πατέρας, εδώ μπορεί να είναι η μητέρα. Τώρα πια συμπαραστέκονται σε αυτό το άτομο για να έρθει να τα βρει μαζί σας, γιατί μπορεί να έχετε και παιδί ή παιδιά, ή ένα παιδί ή παιδιά να ήταν εμπόδιο στο παρελθόν, άρα τώρα κάπως αλλάζουν τη στάση τους γιατί τον βλέπουν αυτό το άτομο ότι είναι πολύ απογοητευμένο. Έχουν δημιουργηθεί τώρα άλλου τύπου προσδοκίες για τη ζωή του παιδιού τους. Κεντρική κάρτα είναι ότι βλέπεις τις σκέψεις του συνέχεια. Απ' τη μία σε σκέφτεται. Πάρα πολύ ωραία πώς θα γίνει να σε συναντήσω, τι να σου πω, θέλω να σου στείλω μήνυμα, γράφω, ξεγράφω κτλ. Απ' την άλλη είναι με θυμωμένος για αυτά όλα που έχω κάνει για την ανοριμότητά μου, τις ανοριμότητες μου. Και δεν ξέρω τι θα σκέφτεσαι εσύ, μην ξεχνάς ότι σκέφτεται ότι μήπως έχεις και κάποιον άλλον. Και η τελική σας κάρτα είναι η τύχη, που δεν είναι ακριβώς μόνο η τύχη που θέλει να ρέει πάνω σας, είναι και το σύμπαν που θέλει να δώσει τύχη σε αυτό το ζευγάρι, γιατί είπαμε ότι πλήρωσε και αδρά κιόλας για όλη τη ζημιά που έχει γίνει. Καταλαβες, για όλα αυτά που σας έχουν συμβεί. Άρα, έχοντας λοιπόν εδώ τις προσδοκίες και αυτά όλα είναι αυτά που βλέπετε, περιμένετε μια δικαίωση στη σχέση, το γάμο σας, το σπίτι σας, για τα λάθος καρμικά που μπήκαν στη ζωή σας. Κάποιος θέλει να φύγει λοιπόν, μάλλον έχετε κάποια χιλιομετρική απόσταση. Περιμένετε ένα δώρο γιατί παλεύετε με το πνευματικό που είδαμε πριν. Παλεύετε. Έχετε ρίξει και το βάρος λίγο και εσείς στα επαγγελματικά, γιατί προφανώς μπορεί να είχατε κάποιο οικονομικό ζήτημα εδώ. Κεντρική κάρτα λοιπόν είναι η τύχη, η αυθονία τύχης στο σπιτικό σας και έχετε συμμάχους τώρα πλέον. Κάποιος φεύγει από εκεί που βρίσκεται για να πάει να συναντήσει ο ένας τον άλλον, έχοντας κάποιους μέντορες, φίλους, συγγενείς, αδέρφια, γονείς να το υποστηρίζουν όλο αυτό. Η καρμική σας σχέση πέρασε πάρα πολύ δύσκολα από έναν κλέφτη που ξέρεις, είπαμε πολλές φορές ότι ένα ζευγάρι που είναι φωτεινό, τυχερό κτλ. Υπάρχει μια ζήλια απέναντί τους. Ειδικά στα επαγγελματικά σας εδώ δείχνει κάποιοι ότι είχατε πάρα πολύ καλή ενέργεια σε αυτό και υπήρχε ζήλια. Εδώ το παιδί, παιδιά σας αρχίζουν και νιώθουν χαρούμενα γιατί μόλις θα το δουν αυτό. Εντάξει, θα το πάνε λίγο διστακτικά, καταλαβαίνεις, γιατί μπορεί να υπάρχουν ακόμα υποψίες όσο χρονών και να είναι τα παιδιά. Παρ' όλα αυτά όμως οι προσδοκίες σας, λέει, μπορούν να γίνουν πραγματικότητα, γιατί το θέλει το σύμπαν, που είμαστε εμείς. Έτσι, και γιατί ξεχρεώσατε. Αυτό είναι το σημαντικό. Και καμιά φορά μπορεί να θεωρούμε δεδομένο, πρόσεξε λίγο τι. Έλα μωρέ, εγώ το πλήρωσα το κάρμα μου, μια ζωή παλεύω. Δεν έχει χρόνο αυτό, δεν ξέρουμε τι ακριβώς παλεύει, σε κάθε περίπτωση είναι μοναδική. Και δεν σημαίνει επειδή πήγε όλη σου η ζωή στραβά ότι πλήρωσες κιόλας. Μπορεί να ξεχρεώνεις. Και ποιος είπαμε ότι ξεχρεώνει? Ο καλός. Θα πεις γιατί, έτσι γίνεται. Ο κακός δεν χρειάζεται να ξεχρεώσει γιατί δεν έχει καταλάβει τι είναι και το κάρμα. Καταλαβες. Όμως όλο αυτό όταν θα θυμάσαι ότι γίνεται για το καλό σου, θα πεις τόσος πόνος για το καλό μου, όταν θα γίνει θα με καταλάβεις τι εννοώ, όλη αυτή η ευτυχία και η επιτυχία που θέλει το σύμπαν να σας δώσει. Μπορεί να πονέσατε με τα 10 ξύφη τη χειρότερη κάρτα, επάνω στην ζωή, από όλους προδοσία και όλα αυτά, αλλά τώρα όλοι αυτοί που σας πρόδωσαν θα θέλουν να ξανάρθουν κοντά σας, βέβαια θα κάνετε τις επιλογές σας τώρα πια εσείς και δεν θα αφαιθείτε πάλι στο να είστε
ανώριμοι στο να διαχειρίζεστε τις καταστάσεις και δεν θα αφήσετε πια κανένα τρίτο πρόσωπο, όποιο και να είναι, να σας κλέψει την ζωή. Άρα και γι' αυτό λέω πάντα ότι συνήθως και οι δύο φταίμε. Οπότε εγώ θα σε ευχαριστήσω μία ακόμη φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τις εγγραφές σου και την απίστευτη στήριξή σου και στα δύο κανάλια, που το ένα είναι το Ταρομάνια κάτω Παύλα Destiny στο Instagram, άμα θέλεις να με ακολουθήσεις, στο Facebook Ταρομάνια Destiny, στη σελίδα, στο TikTok, και στο YouTube φυσικά, που εκεί κάθε Δευτέρα, κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε live παρεούλα, 2 ώρο, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβάζω ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Ευχαριστώ λοιπόν για τη στήριξη σου και στις δύο ενέργειες και στα δύο κανάλια. Εύχομαι κάτι να σε κάνει ένα κλικ προς τη θετική ενέργεια, κάπως να σε βοηθάει όλο αυτό για να παλέψεις οτιδήποτε παλεύεις εσύ, όταν είσαι αδύναμος, αδύναμη. Εγώ αυτό τον σκοπό έχω. Σε ευχαριστώ θερμά λοιπόν και εύχομαι να κάνω έστω και κάτι τόσο στο να βοηθώ στην εξέλιξή σου προς το θετικό δρόμο ζωής. Το σύμπαν, είπαμε, θέλει να σου δώσει τύχη, άρπαξέ την, πίστεψέ το και όλα θα πάνε καλά. Να προσέχεις.